Ενότητα 11. Βιωσιμότητα και επιχειρηματικότητα ηθικών χειροτεχνιών. Καλώς ήρθατε! Πολλές χειροτεχνικές δραστηριότητες ξεκινούν από το πάθος για τη δημιουργία και την παράδοση, όπου τα υλικά επεξεργάζονται με το χέρι. Συχνά, οι χειροτέχνες επιχειρηματίες επικεντρώνονται κυρίως στην παραγωγή, ενώ η βιωσιμότητα και οι ηθικές επιχειρηματικές πρακτικές μοιάζουν με περίπλοκες ιδέες, κατάλληλες μόνο για μεγάλες εταιρείες. Στην πραγματικότητα, η βιωσιμότητα είναι ήδη στενά συνδεδεμένη με τη χειροτεχνία. Η χειροτεχνική παραγωγή εκτιμά φυσικά την ποιότητα, τη φροντίδα και τη δημιουργικότητα. Όταν αυτά τα δυνατά σημεία συνδυάζονται με υπεύθυνες επιλογές, όπως η μείωση των αποβλήτων και η προσεκτική χρήση των υλικών, μπορούν να βοηθήσουν στην οικοδόμηση μιας ισχυρότερης και πιο ανθεκτικής χειροτεχνικής επιχείρησης. Αυτή η ενότητα παρουσιάζει τις βασικές ιδέες πίσω από τη βιώσιμη και ηθική επιχειρηματικότητα στον τομέα της χειροτεχνίας. Θα μάθετε πώς μικρές ενέργειες, όπως η επιλογή υλικών, η επαναχρησιμοποίηση υπολειμμάτων, ο καθορισμός δίκαιων τιμών και η επικοινωνία των αξιών σας στους πελάτες μπορούν να κάνουν πραγματική διαφορά. Για πολλές γυναίκες επιχειρηματίες, μια δραστηριότητα είναι κάτι περισσότερο από μια πηγή εισοδήματος. Είναι ένας τρόπος να εκφράσουν τη δημιουργικότητα, την ανεξαρτησία και τις προσωπικές τους αξίες. Η βιωσιμότητα υποστηρίζει αυτούς τους στόχους και σας βοηθά να χτίσετε μια επιχείρηση που σέβεται τους ανθρώπους, προστατεύει τους πόρους και δημιουργεί μακροπρόθεσμες ευκαιρίες. Στο τέλος αυτής της ενότητας θα καταλάβετε πώς απλά πρακτικά βήματα μπορούν να βοηθήσουν τη χειροτεχνική σας επιχείρηση να αναπτυχθεί υπεύθυνα και βιώσιμα προς όφελος τόσο της δουλειάς σας όσο και της κοινότητάς σας. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας ecraftsproject.eu για περισσότερες πληροφορίες.